Καλώς ορίσατε στο Υγεία On Air. Σήμερα έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τη Δ. Δήμητρα Σαλή, νευρολόγο και διδάκτορ του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας. Γεια σας, κυρία Σαλή. Γεια σας. Χαίρομαι πολύ που είμαι εδώ και σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Χαρά μας. Στη σημερινή μας συζήτηση θα αναφερθούμε σε ένα θέμα που μπορεί να μην είναι ευρέως γνωστό, αλλά μας αφορά. Αναφέρομαι στα προβλήματα μνήμης, τα οποία όμως σχετίζονται με τους νεαρούς ενήλικες. Αρκετοί νέοι ενήλικες, όπως και στους δικούς μου κύκλους, πολλές φορές παραπονιούνται ότι ξεχνούν εύκολα. Στην πραγματικότητα όμως, τι ισχύει? Σύμφωνα με τη σύντομη εισαγωγή που έγινε, θα ήθελα, κυρία Σαλή, να μας πείτε τι εννοούμε ουσιαστικά όταν μιλάμε για προβλήματα μνήμης σε νεαρούς ενήλικες. Ναι, καταρχήν όταν λέμε νεαροί ενήλικες, συνήθως αναφερόμαστε σε ανθρώπους σε ηλικίες από 20 μέχρι 45 χρονών, γιατί τα προβλήματα μνήμης που οφείλονται σε εκφυλιστικές παθήσεις, όπως είναι η άνοια και η νόσος Αλτσχάιμερ, αφορούν ανθρώπους μεγαλύτερης ηλικίας, άνω των 65, έτσι. Οι άνθρωποι που έρχονται με θέματα μνήμης στις νεότερες ηλικίες, συνήθως έχουν προβλήματα στην διαχείριση των σκέψεων, στην επίλυση των προβλημάτων. Το μυαλό τους δεν το νιώθουν πολύ καθαρό, έχουν μια αφηρημάδα, όπως λένε, δεν μπορούν να επεξεργαστούν εύκολα τις πληροφορίες, δεν μπορούν να τα απεξέλθουν σε θέματα της εργασίας, δεν μπορούν να απομνημονεύσουν εύκολα κάτι που διαβάσανε ή που είδανε ενδεχομένως σε μια παράσταση ή σε μια ταινία, και δεν μπορούν να κάνουν υπολογισμούς. Είναι δηλαδή πολλά θέματα που τους απασχολούν, δεν είναι μόνο η μνήμη, ότι ξεχνάνε. Γενικά το περιγράφουν σαν ότι το μυαλό τους δεν λειτουργεί πολύ γρήγορα, δεν είναι καθαρό και μπερδεύονται πάρα πολύ ακόμα και σε θέματα έκφρασης, λόγου, μπορεί να χάνουν λίγο τις λέξεις, να τις μπερδεύουν. Αυτά είναι τα συνηθέστερα θέματα που τους απασχολούν σε αυτές τις ηλικίες. Δηλαδή δεν είναι μόνο η μνήμη, είναι μια γενικότερη δυσλειτουργία των ανώτερων νοητικών λειτουργιών, πολύ περίπλοκη και αρκετά επιβαρυντική για αυτές τις ηλικίες. Μάλιστα. Και ποιες είναι οι βασικές αιτίες οι οποίες οδηγούν στην εξασθένιση της μνήμης σε αυτά τα ηλικιακά εύρη? Οι αιτίες είναι αρκετά γνώριμες. Καταρχήν είναι το χρόνιο άγχος. Οι άνθρωποι σε αυτήν την ηλικία είναι σε μια πολύ παραγωγική φάση, έχουν πολύ άγχος, πολλές υποχρεώσεις, μπορεί να σπουδάζουν, να εργάζονται και ταυτόχρονα και τα δύο οικογένεια. Υπάρχει ένα πολύ έντονο άγχος διάχυτο. Προβλήματα με τον ύπνο, πολύ βασικό. Πάρα πολλοί παραπονιούνται ότι δεν έχουν καλή ποιότητα ύπνου. Είτε μπορεί να αργεί να τους πάρει ο ύπνος, αργούν πολύ να κοιμηθούν, είτε έχουν πολλές αφυπνήσεις, ξυπνάνε πάρα πολλές φορές τη νύχτα και πολλές φορές δεν μπορούν να ξανακοιμηθούν εύκολα, μπορεί να τους πάρει ώρα να ξανακοιμηθούν. Ακόμα και σε νέες ηλικίες κάνουν άπνοιες στον ύπνο, μπορεί να έχουν δηλαδή διαταραχές της αναπνοής, το οποίο επηρεάζει πάρα πολύ τη μνήμη, γιατί κατά τη διάρκεια του ύπνου γίνεται η παγίωση των πληροφοριών και εκεί αποθηκεύονται, σε αυτή τη φάση αποθηκεύονται οι πληροφορίες στο μυαλό μας, την ώρα του ύπνου, του βαθέως ύπνου. Θέματα συναισθηματικών διαταραχών, κατάθλιψη, ήπια κατάθλιψη, δυσθυμία, που είναι πολύ συχνά στις συχνές ηλικίες δυστυχώς αυτές. Ειδικά στην Ελλάδα έχουν αυξηθεί πολύ τα ποσοστά τα τελευταία χρόνια. Και γενικότερα θέματα ένας τρόπος ζωής που είναι λίγο κουραστικός για τον εγκέφαλο, η διατροφή δεν είναι σωστή, παραλείπονται γεύματα, πολλοί τρώνε σε τύπου fast food και γεύματα που δεν είναι πλούσια σε θρεπτικές ουσίες, σε συστατικά που θέλει ο εγκέφαλος για να λειτουργήσει, έλλειψη άσκησης, καθιστική ζωή. Όλα αυτά είναι παράγοντες που προκαλούν τα προβλήματα μνήμης στους νέους ανθρώπους. Και ποιες είναι οι πιο γνωστές, αν μπορούσαμε να πούμε, παθήσεις οι οποίες μπορούν να εντοπιστούν στους νεότερους ενήλικες? Ναι, κοιτάξτε, οι παθήσεις που συνήθως εντοπίζονται ευτυχώς δεν είναι σοβαρές, δηλαδή είναι αναστρέψιμες. Μπορεί να αφορούν θέματα έλλειψης βιταμινών, όπως είναι η B12 που μπορεί να είναι χαμηλή, άλλες βιταμίνες, ο συμπλέγματος B, το φυλικό, που έχουν να κάνουν με τη διατροφή και με κάποιους ίσως κληρονομικούς παράγοντες. Μπορεί να είναι διαταραχές του θηροειδή, ο υποθηροειδισμός συνήθως που κάνει έτσι μια εξασθένηση νοητική και μια νοθρότητα γενική, ψυχολογική και κινητική. Άλλα σύνδρομα, όπως είναι το σύνδρομο της νομιαλγίας, μια πάθηση πολύ έτσι της μόδας τελευταία, που έχουν αρκετοί νέοι άνθρωποι και
πολύ συχνά γυναίκες με έτσι χρόνιο πόνο, πόνο σωματικό, στις αρθρώσεις, στους μυς, που επιφέρει και γνωσιακά έτσι δυσκολία στη μνήμη και θόλωση του μυαλού. Και πολύ συχνά τελευταία βλέπουμε και ενήλικες οι οποίοι είχαν ενδεχομένως κάποια αναπτυξιακή διαταραχή, ας πούμε ΔΕΠΗ, διαταραχή προσοχής συγκέντρωσης, που έχουν πολλά παιδάκια στην εποχή μας, το οποίο τώρα το βλέπουμε και το αναγνωρίζουμε και υπάρχει τρόπος να το αντιμετωπίσεις. Οι άνθρωποι που είναι τώρα γύρω στα 30 με 40 τα χρόνια τα παλιά δεν ήταν τόσο εξοικειωμένη η κοινωνία σε αυτό και πολλοί μείνανε αδιάγνωστοι και φαίνεται ότι αυτοί οι άνθρωποι έρχονται στις ηλικίες αυτές τις μεγαλύτερες και φέρνουν προβλήματα μνήμης και συγκέντρωσης, τα οποία μάλλον οφείλονται σε κάποιο τέτοιου είδους διαταραχή. Είναι αρκετά συχνό. Το βλέπουμε πολύ συχνά στα ιατρεία, οι οποίοι μείνανε λίγο έτσι χωρίς κάποια αντιμετώπιση. Αυτές είναι έτσι οι παθήσεις που μπορεί να κρύβονται κάτω από μια δυσκολία μνήμης σε αυτές τις ηλικίες. Οι πιο συχνές, και ευτυχώς είναι κάτι που μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε και να το αναστρέψουμε ενδεχομένως κιόλας. Και αυτό είναι και από τα σημαντικότερα στοιχεία από ευτυχώς. όλη την κουβέντα την οποία κάνουμε μέχρι στιγμής. Ναι. Γιατί σε άλλες περιπτώσεις. Αντιμετωπίζονται αυτές οι περιπτώσεις. Ευτυχώς στους νέους είναι πράγματα που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε. Δηλαδή, οι εκφυλιστικές παθήσεις όπως είναι Alzheimer, εξαιρετικά σπάνιες σε αυτές τις ηλικίες. Ακριβώς σχεδόν αυτό. Ανύπαρκτη, χαμηλά ποσοστά, 1 με 2%. Δεν πρέπει να ανησυχεί δηλαδή τους ανθρώπους σε αυτήν την ηλικία. Ναι, τυχαίνει να ακούω δικούς μου ανθρώπους κοντά στην ηλικία των 40 ετών και να μου λένε ότι φοβάμαι μην τυχόν και έχω κάποια αρχή από Alzheimer. Ναι, υπάρχει αυτός ο φόβος. Γι' αυτό. Αλλά θα πρέπει να μην το σκέφτονται οι άνθρωποι σε αυτήν την ηλικία. Παρ' όλα αυτά, αν έχουν προβλήματα που επιμένουν πολύ και είναι σταθερά έτσι και τους απασχολούν, ότι ξεχνάνε πάρα πολύ συστηματικά, χάνουν πράγματα στη δουλειά τους, αισθάνονται ότι δεν είναι το μυαλό τους καθαρό, καλό είναι να κάνουν μια επίσκεψη σε έναν γιατρό, γιατί μπορεί όντως να υπάρχει μια από τις άλλες παθήσεις που είπαμε, που να μπορεί να αντιμετωπιστεί είτε φαρμακευτικά είτε μη φαρμακευτικά. Το νούμερο 1 πάντως είναι το άγχος. Το άγχος που προκαλεί έλλειψη συγκέντρωσης και δυσκολία έτσι στην επεξεργασία, την παράλληλη επεξεργασία, να κάνεις πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Χάνονται εκεί λίγο οι δεξιότητες. Είναι κάτι και αυτό που αντιμετωπίζεται, και όχι απαραίτητα με φάρμακα και με άλλους τρόπους. Οπότε να μην υπάρχει αγωνία ότι ένας άνθρωπος 40 χρονών που ξεχνάει έχει Alzheimer. 99% δεν έχει Alzheimer. Παρ' όλα αυτά, αν τον απασχολεί πολύ και ανησυχεί, καλό είναι να το δει. Καλύτερα να επιβεβαιωθεί ότι δεν έχει τίποτα και να καθησυχαστεί ή να βρει κάποια άλλη λύση που μπορεί να τον βοηθήσει, από το να ζει με την αγωνία, ειδικά σε ανθρώπους που έχουν, ας πούμε, ιστορικό από γονείς, και αυτό είναι πολύ συχνό, που είναι 40 χρονών και έχουν μπαμπάδες, μαμάδες εκεί γύρω στα 70-80, που μπορεί να έχουν όντως Alzheimer ή κάποια άλλη άνοια. Είναι μεγάλη ανησυχία, αλλά είναι πολύ εξαιρετικά σπάνιο να υπάρχει τέτοια πάθηση σε αυτές τις ηλικίες. Κατάλαβα. Οπότε να καθησυχάσουμε λίγο τους νέους ανθρώπους. Εννοείται, πολύ βασικό. Ότι υπάρχει κάτι τέτοιο. Θα ήθελα να περάσουμε τώρα σε μία δημοσίευση που είχα δει το 2025 από την Αμερικανική Ακαδημία Νευρολογίας, όπου ανέφερε ότι τα γνωστικά προβλήματα παρουσιάζουν σημαντική αύξηση στις ΗΠΑ προφανώς, ειδικά μεταξύ νέων και οικονομικά μειονεκτούντων ενηλίκων. Το αναφέρω πλήρως για να έχετε και την εικόνα. Στην Ελλάδα, και με την εμπειρία σας και από το ιατρείο σας και τους ασθενείς σας, παρατηρείτε παρόμοια τάση ή όχι? Ναι, βέβαια παρατηρείται παρόμοια τάση. Έχω μέσα σε αυτό που είπαμε μόλις πριν από λίγο. Πολλοί άνθρωποι σε αυτές τις ηλικίες 30, 40, 45 έρχονται αιτιόμενοι προβλήματα μνήμης. Ανησυχούν γιατί μπορεί να έχουν κάποιον στην οικογένεια. Ανησυχούν γιατί αλήθεια υπάρχει ενημέρωση πια πολύ μεγάλη, οπότε ο κόσμος ακούει και με το παραμικρό φοβάται, ψάχνουν πολύ στο ίντερνετ κτλ. Στην Αμερική, βέβαια, παράλληλα με τα ποσοστά αυτά που αναφέρετε, να ξέρω ότι υπάρχει και τεράστια αύξηση στις ψυχικές διαταραχές, γιατί αυτά μάλλον πάνε μαζί. Δηλαδή, οι άνθρωποι που έχουν αυτά τα προβλήματα τα γνωσιακά, πολύ πιθανόν να έχουν και αντίστοιχα κάποιες ψυχοσυναισθηματικές διαταραχές, όπως είπαμε πριν, άγχος, κατάθλιψη. Δηλαδή, είναι παράλληλη αυτή η αύξηση με την αύξηση των ποσοστών στις ψυχικές παθήσεις. Γιατί αυτά τα προβλήματα της μνήμης έχουν ως υπόβαθρο τις ψυχικές παθήσεις. Πάνε ταυτόχρονα και προφανώς και στις κοινότητες τις οικονομικά όχι τόσο εύπορες, προφανώς εκεί υπάρχουν πολλά προβλήματα οικονομικά, κοινωνικά, και είναι πιο ψηλά τα ποσοστά της κατάθλιψης και του άγχους. Και να ξέρετε ότι στην Αμερική ειδικά αυτές οι κοινωνίες δεν έχουν πρόσβαση στα συστήματα υγείας. Εδώ τουλάχιστον, εντάξει, δεν είναι και εδώ τέλεια τα πράγματα, αλλά είναι πιο εύκολο ένας άνθρωπος σε κατώτερο οικονομικό επίπεδο να
βρει ένα γιατρό από ότι είναι στην Αμερική. Εκεί είναι το σύστημα πολύ κλειστό και λόγω και χωροταξικά είναι πολύ δύσκολο σε κάποιους ανθρώπους να φτάσουν στο γιατρό. Οπότε αυτές οι κοινότητες πραγματικά μένουν εκτός του συστήματος και είναι και αυτές που έχουν και τη μεγαλύτερη ανάγκη. Στην Ελλάδα πάντως υπάρχει αυτή η αύξηση. Το βλέπουμε και στα κέντρα μνήμης και στα ιατρεία ότι έρχονται νέοι άνθρωποι που ανησυχούν και οι οποίοι, εντάξει, είπαμε ευτυχώς ότι δεν έχουν κάποια εκφυλιστική πάθηση, σίγουρα όμως έχουν κάτι το οποίο τους δυσκολεύει στην καθημερινότητα και θα πρέπει να τους ακούμε και να τους λαμβάνουμε σοβαρά υπόψη. Να μην λέμε απλά εντάξει, δεν έχεις τίποτα, δεν πειράζει, μην ανησυχείς, να βρίσκουμε και μία λύση και να τους δίνουμε κάποιες συμβουλές ώστε να μπορέσουν να δουν πώς μπορούν να διαχειριστούν και με τον καλύτερο τρόπο την δυσκολία αυτή. Θα ήθελα να περάσουμε τώρα πάλι στο σύνολο της κουβέντας μας και να δούμε ότι πότε είναι σημαντικό ένας νεαρός ενήλικας να ζητήσει τη συνδρομή ενός ειδικού, του νευρολόγου. Ναι, λίγο πολύ είναι η ίδια η περίπτωση και με τους μεγαλύτερες ηλικίες ανθρώπους. Δηλαδή, αν ένα πρόβλημα που έχεις στη μνήμη σου είναι πολύ επίμονο και συμβαίνει συστηματικά για ένα μεγάλο διάστημα. Εντάξει, θέλω να πω ότι όλοι μας έχουμε ξεχάσει που έχουμε παρκάρει. Εγώ το έχω πάθει, δεν ξέρω, πολλές φορές. Που έχω βάλει τα κλειδιά μου, τα γυαλιά μου κτλ. Αυτό εντάξει, το παθαίνουν όλοι κάποια στιγμή. Συνήθως το βρίσκουν μετά από λίγη ώρα. Μπορεί αυτό να συμβεί σε μια έτσι δύσκολη μέρα, σε μια μέρα που έχεις πάρα πολλά στο μυαλό σου και να ξεχαστείς. Αν αυτό γίνεται πολύ τακτικά και αρχίζει και γίνεται δηλαδή επίμονο και ειδικά ξεχνάς πράγματα σε απίθανα μέρη ή χάνεις πράγματα που δεν τα βρίσκεις ποτέ, περνάνε μέρες να τα βρεις ή έχεις μεγάλη δυσκολία, κάνεις πράγματα λάθη στη δουλειά σου. Γιατί εντάξει, πολλοί λένε ότι ξεχνάω, αλλά τα απεξέρχονται απόλυτα στις καθημερινές τους απαιτήσεις, που σημαίνει ότι μάλλον δεν είναι τόσο προσεκτικοί. Όταν όμως αρχίζουν αυτές οι δυσκολίες και παρεμβαίνουν στην εργασία, κάνεις λάθη στη δουλειά σου ή στις σπουδές σου, αν είναι κάποιος πιο νέος, δεν μπορείς δηλαδή να τα απεξέλθεις στις υποχρεώσεις σου. Και όταν στο λένε και οι άλλοι, δηλαδή οι φίλοι συγγενείς σου λένε ρε παιδί μου, τι γίνεται, πολύ ξεχνάς τελευταία, μας το είπες αυτό, μας το ξαναείπες, επαναλαμβάνεις τα ίδια. Εκεί όντως, ίσως θα πρέπει να γίνει μια ιατρική επίσκεψη, γιατί ναι, μεν μπορεί να είναι αναστρέψιμη η αιτία, αλλά κάτι μπορεί να συμβαίνει, ειδικά αν αυτό ακολουθήσει κάποια, ας πούμε, ίωση, κάποιο πυρετό που μπορεί να έχει επηρεάσει τον εγκέφαλο. Ενδεχομένως, σπάνια είναι αυτά τα πράγματα, αλλά καλό είναι να τα πούμε. Με τον COVID, ας πούμε, ήταν πάρα πολύ συχνό αυτό το φαινόμενο. Αυτό το post-COVID syndrome αφορούσε πάρα πολύ νοητικές λειτουργίες και κάποιοι άνθρωποι δεν το ξεπέρασαν και ποτέ. Έμειναν δηλαδή κάποιες δυσκολίες νοητικές. Ή αν συμβεί μετά από κάποιο χτύπημα στο κεφάλι. Έτσι, αν κάποιος χτυπήσει στο κεφάλι του και μετά αρχίζει και ξεχνάει, προφανώς πρέπει να πάει στο γιατρό. Δεν θα κάτσει να το σκεφτεί πολύ. Σε επίμονες δηλαδή έτσι καταστάσεις, καλό είναι να γίνεται μια ιατρική επίσκεψη για επιβεβαίωση ότι όλα είναι καλά ή ότι αν συμβαίνει κάτι, τι μπορεί να φταίει. Δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε πανικό. Αλλά εντάξει, αν είναι κάτι που πραγματικά επιμένει και στο λένε οι άλλοι και το βλέπεις και εσύ ότι στη δουλειά σου έχεις δυσκολία, εκεί πρέπει λίγο να ανησυχήσεις. Μάλιστα. Ολοκληρώνοντας τη συνέντευξή μας, θα θέλατε να κάνετε κάποιο σχόλιο, μια τοποθέτηση στο σύνολο όλων αυτών των οποίων έχουμε αναφέρει? Ναι, θα ήθελα να πω ότι θα πρέπει να είμαστε λιγάκι, να προσέξουμε όλοι μας λίγο στον τρόπο ζωής που έχουμε. Επειδή ζούμε σε ρυθμούς μη συμβατούς, θεωρώ, με τον οργανισμό μας πολλές φορές και με την λειτουργία του κεφάλου, ο οποίος είναι ένα όργανο εξαιρετικό και μπορεί να τα απεξέλθει απόλυτα και να φτιάξει καινούρια κυκλώματα και να βρει καινούριους δρόμους, αλλά θέλει λίγο ξεκούραση, δηλαδή το εγκέφαλο. Θα πρέπει να μην υπερφορτώνουμε το σύστημα. Όλοι δουλεύουμε στο κόκκινο. Είναι ένας λόγος αυτός που προκαλεί αυτή τη δυσκολία, δηλαδή υπάρχει μια υπερφόρτωση πια από ερεθίσματα, από πληροφορίες, η ταχύτητα είναι, όλα γίνονται πολύ γρήγορα. Κάπως θα πρέπει να βρίσκουμε τρόπους να χαλαρώνουμε μέσα στην ημέρα, να ξεκουράζεται το μυαλό, να ανοίγει λίγο, αυτό που λέγανε παλιά, να ανοίγει λίγο το μάτι, να βγαίνουμε λίγο έξω, να κάνουμε άσκηση. Η άσκηση είναι απολύτως απαραίτητη, είναι ένα απλό περπάτημα. Δεν είπα να πας οπωσδήποτε να κάνεις άσκηση στο γυμναστήριο έτσι εντατική, απλό περπάτημα, αν είναι δυνατόν και σε εξωτερικό χώρο. Η άσκηση είναι θεραπεία για το μυαλό. Θα πρέπει να προσέχουμε λίγο τη διατροφή μας, να τρώμε σωστά. Όχι υπερβολές, θα πρέπει να υπάρχει μια κατανάλωση κάποιων ουσιών και τροφών καθημερινά.
μην το παρακάνουμε με τις εξαντλητικές δίαιτες και τις συνήθειες διατροφικές που είναι λίγο ακραίες. Θα πρέπει να έχουμε μια ολοκληρωμένη διατροφή. Επίσης, ξέχασα να πω και πριν το κάπνισμα και το αλκοόλ. Εντάξει, εγώ δεν θα πω μην καπνίζετε, μην πίνετε, αλλά σίγουρα πρέπει να υπάρχει ένα μέτρο σε όλα αυτά. Και στο άγχος. Το άγχος είναι ο νούμερο ένα επιβαρυντικός παράγοντας για όλες τις παθήσεις και στην νευρολογία. Εντάξει, θα πρέπει λίγο να βρούμε ρυθμούς, να δώσουμε αξία σε κάποιες σε πράγματα που είναι πιο σημαντικά στη ζωή μας, για να μπορέσουμε να έχουμε χρόνο να ξεκουραστούμε και να απολαύσουμε και ό,τι μας δίνει η καθημερινότητα. Γιατί λειτουργούμε σε πάρα πολύ εντατικούς ρυθμούς και το μυαλό δεν μπορεί πια να επεξεργαστεί τις πληροφορίες. Ακόμα και οι νέοι άνθρωποι κάποια στιγμή κουράζονται. Θέλει λίγο ψυχραιμία και λίγο να δίνουμε χρόνο στο μυαλό μας να επεξεργαστεί τα δεδομένα, να κλείνουμε λίγο τις οθόνες το βράδυ, πριν κοιμηθούμε, να μπορούμε να βλέπουμε φίλους, να μιλάμε, να έχουμε επικοινωνία. Δεν μπορούμε να είμαστε συνέχεια σε αυτούς τους ρυθμούς και μετά να λέμε ότι ξεχνάμε. Προφανώς, ναι, δεν γίνεται. Η παράλληλη επεξεργασία, δηλαδή αυτό που κάνουμε ταυτόχρονα όλοι, έχει ένα όριο. Ακόμα και στους νέους ανθρώπους, που είναι πολύ πιο εύκολο σε αυτούς να το κάνουν, κάποια στιγμή θέλει λίγο διακοπή το σύστημα για να βρούμε λιγάκι πάλι τους ρυθμούς και να μπορέσει να επανέλθει η ταχύτητα του εγκεφάλου στα πολύ ψηλά επίπεδα που μπορεί να δουλέψει. Προσωπικά, από όλο αυτό το οποίο συζητήσαμε, κρατάω κάτι το οποίο θεωρώ πλέον κλασικό, με την καλή έννοια, για πάρα πολλές καταστάσεις, αν όχι για όλες τις καταστάσεις υγείας. Άσκηση, διατροφή, ναι, και άγχος. Εδώ πέρα αυτά... μπαίνει και το κομμάτι του multitasking και με τις οθόνες, προφανώς. Ναι, σίγουρα. Αλλά αυτό το τρίπτυχο θεωρώ ότι επηρεάζει όλες τις πτυχές της καθημερινότητας και της ζωής μας. Ναι, έτσι είναι. Το άγχος, ναι, φορτώνουμε πάρα πολύ το πρόγραμμά μας. Θα πρέπει να αφήνουμε κάποιο κενό. Που να μπορεί να επανατροφοδοτηθεί το σύστημα, ας πούμε. Θέλει κάποιο κενό μέσα στην ημέρα. Μην έχουμε τόσο μεγάλες απαιτήσεις. Να τα κάνουμε όλα ταυτόχρονα και μαζί και μετά σίγουρα υπάρχει κόπωση, δεν γίνεται να το αποφύγουμε αυτό. Πρέπει να το καταλάβουμε ότι θα πρέπει λίγο να βάζουμε ένα φρένο. Επηρεάζει ο χρόνος που περνάμε μπροστά στις οθόνες την νοημιστική μας λειτουργία? Απόλυτα την επηρεάζει και ίσως και με τον καλύτερο τρόπο, γιατί ουσιαστικά είναι σαν να έχουμε έναν εξωτερικό σκληρό δίσκο που έχει όλη την πληροφορία και αντί να χρησιμοποιήσουμε το δικό μας, ανατρέχουμε συνέχεια σε μια συσκευή για να βρούμε οποιαδήποτε πληροφορία θέλουμε, οπότε δεν βάζουμε το μυαλό μας να αναγκαστεί να απομνημονεύσει πληροφορίες. Εδώ ακόμα και τα πλάτη τηλέφωνα δεν τα θυμόμαστε, τα κοιτάμε στο κινητό. Επίσης, αυτό που είναι μεγάλο πρόβλημα και στα παιδιά ειδικά είναι η απώλεια της ικανότητα της προσοχής. Όταν κάνεις αυτό το σκρολάρισμα, το scrolling. Στο scrolling που λένε. Οπότε ουσιαστικά αλλάζει συνέχεια το στόχο της συγκέντρωσης. Μετά, όταν χρειαστεί να συγκεντρωθείς σε ένα κείμενο για να το μάθεις, που θα πρέπει να αφιερώσεις χρόνο για να γίνει η εκμάθηση και η αποθήκευση, δεν μπορείς να συγκεντρωθείς πάνω από κάποια δευτερόλεπτα. Σίγουρα λοιπόν αυτό επηρεάζει τη μνήμη σε μεγάλο βαθμό. Βέβαια, για να πούμε και τα θετικά, μπορεί μέσω των εφαρμογών των υπολογιστών να βρεις ασκήσεις μνήμης, προγράμματα μνήμης που είναι πάρα πολύ χρήσιμα σε μεγάλους ανθρώπους που κάνουν έτσι σαν νοητική ενδυνάμωση. Αλλά αυτό είναι το εκπαιδευτικό κομμάτι. Στην καθημερινότητα η χρήση που κάνουμε επηρεάζει αρνητικά τη μνήμη μας και την λειτουργία του εγκεφάλου. Έχω αρχίσει να ξεχνάω. Πού πρέπει να απευθυνθώ? Κοιτάξτε, καλό είναι να γίνει μια ιατρική επίσκεψη καταρχήν σε ένα γιατρό οικογενειακό, έτσι, που μπορεί να σας δει, να κάνει ένα check-up, μήπως υπάρχει κάποια έλλειψη βιταμινών, κάποια πάθηση του θηροειδή, πράγματα που μπορεί να αναστραφούν και να αντιμετωπιστούν. Αν όμως τα προβλήματα επιμένουν, και ειδικά σε μεγαλύτερες ηλικίες που οι εκφυλιστικές παθήσεις είναι πολύ συχνές, θα πρέπει να γίνει μια επίσκεψη σε κάποιον που ασχολείται με διαταραχές μνήμης, όπως είναι οι νευρολόγοι και ίσως και κάποιοι ψυχίατροι. Θέλει μια εξειδικευμένη εξέταση με κάποια τεστ που κάνουμε νευροψυχολογικά, ενδεχομένως με εξετάσεις του εγκεφάλου απεικονιστικές, με εξετάσεις αιματολογικές, για να μπορέσει να γίνει σαφές το αν υπάρχει όντως κάποια εκφυλιστική πάθηση και τι είδους είναι αυτή, αν είναι Αλτσχάιμερ, αν είναι κάτι άλλο. Καλό είναι δηλαδή να επισκέφτεστε ένα γιατρό, τον οικογενειακό για αρχή, και έναν νευρολόγο αν χρειαστεί σε δεύτερο χρόνο. Έτσι ακριβώς.
Ολοκληρώσαμε. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω, κυρία Και εγώ Σαλία, σας ευχαριστώ πολύ. για την όμορφη κουβέντα και την ενδιαφέρουσα και για μας τους νεότερους, έτσι ώστε να γνωρίζουμε και να αντιλαμβανόμαστε καλύτερα ενδεχομένως κάποια σημάδια και να μεταβαίνουμε στον ειδικό. Εντάξει, ειδικά οι νέοι άνθρωποι που θέλουν να έχουν ένα καλό έτσι, μέλλον, μεγαλώνοντας, να μεγαλώσουν όμορφα και σωστά, θα πρέπει να τα προσέξουν αυτά τα θέματα, γιατί ουσιαστικά προφυλάσσουν τον εγκέφαλό τους από τη φθορά που θα επιφέρει κάποια στιγμή ο χρόνος και αξιοποιούν και τις λειτουργίες τους στο καλύτερο δυνατό σημείο. Ακριβώς. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Χάρηκα πολύ.